Καλημέρα, κύριε Χαραμή. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Θα στήσουμε ένα θέμα που το είπα και πριν ότι είναι η πρώτη φορά που το συζητάμε, που απασχολεί πάρα πολλούς άντρες, που γίνεται συνεχώς έτσι συζήτηση γύρω από αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα και ξεκινάω λέγοντας αρχικά, όταν λέμε προστάτη, εννοούμε τον καρκίνο του προστάτη ή υπάρχουν και άλλες παθήσεις? Υπάρχουν τριών ειδών, θα έλεγα, παθήσεις του προστάτη. Η πρώτη και η πιο κλασική, ίσως που ο κόσμος γνωρίζει, είναι η καλοήθης υπερπλασία του προστάτη, η οποία συνδέεται κυρίως με διαταραχές στην ποιότητα της ούρησης και συμβαίνει συχνά σε όλους τους άντρες με την πάραδο των ετών. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι φλεγμονές του προστάτη, οι οποίες απασχολούν από πολύ μικρές ηλικίες τους άνδρες και μιλάω κυρίως για τις προστατίτιδες. Ναι. Και η τρίτη και πιο σημαντική, θα έλεγα, κατηγορία είναι ο καρκίνος του προστάτη, ο οποίος είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα και θα έλεγα είναι και το πιο σοβαρό από τα τρία από όλα αυτά. Μάλιστα. Ωραία, οπότε έχουμε λοιπόν τρεις παθήσεις, έτσι. Τρεις παθήσεις, ναι. Τι θα πούμε τώρα, πώς γίνεται η διάγνωση? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα πρέπει να υπάρχει μια τακτική εξέταση κάθε άνδρα στον ουρολόγο του, κάθε χρόνο. Αυτό είναι το πρώτο που συστήνουμε εμείς οι ειδικοί για όλους τους άνδρες. Μία φορά το χρόνο, οπωσδήποτε πρέπει ο κάθε άνδρας να έρχεται για να υποβάλλεται πρώτα απ' όλα στην κλινική εξέταση, που είναι το απολύτως απαραίτητο, μια δακτυλική εξέταση, η οποία είναι σημαντική για τον ουρολόγο, να διαπιστώσει την υφή του προστάτη και να δει μην τυχόν υπάρχουν κάποιες σκληρές ύποπτες οι οποίες χρήζουν περαιτέρω διερεύνησης. Το δεύτερο που οπωσδήποτε πρέπει να γίνει είναι μια εξέταση αίματος, είναι το γνωστό σε όλους PSA, το προστατικό αντιγόνο, το οποίο και αυτό πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο και να εκτιμάται από τον ουρολόγο επίσης. Από ποια ηλικία, κύριε Χαραμή, πρέπει να αρχίζει η εξέταση εννοώ? Η εξέταση λέμε ότι πρέπει να ξεκινάει από τα 50. Από τα 50. Από τα 50 μία φορά το χρόνο οπωσδήποτε. Όμως υπάρχουν και ορισμένοι περιορισμοί. Ποιοι είναι αυτοί? Αν στην οικογένεια υπάρχει ένα κληρονομικό ιστορικό κακοήθειας του προστάτη, τότε πρέπει να ξεκινάμε από πιο νωρίς. Η Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία λέει από τα 45, οι Αμερικανοί που είναι πιο αυστηροί λένε από τα 40 κιόλας. Πράγμα που θέλουν να δείξουν, πιστεύω, με αυτό πόσο σημαντικό είναι να ξεκινάμε νωρίς τον έλεγχο. Ωραία, θέλω να σταθώ στο εξής. Μας είπατε τις τρεις παθήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με το προστάτη, τις ξεχωρίσαμε. Να σταθούμε λίγο σε κάτι που δεν είναι τόσο γνωστό και για τους τηλεθεατές και απασχολεί και νεότερους σε ηλικία άνδρες και είναι η προστατίτιδα. Να μας πείτε λιγάκι, επειδή αφορά νεότερες ηλικίες, πότε πρέπει να ξεκινά ο έλεγχος και κάτι που θέλετε και γενικά να το αναλύσουμε λίγο αυτό το θέμα. Και μετά θα πούμε και τα υπόλοιπα φυσικά για το προστάτη. Κοιτάξτε, το προστάτη είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό όργανο για τον άνδρα. Είναι στο κέντρο του το γεννητικό και το αναπαραγωγικό. Μην ξεχνάμε ότι οι εκκρίσεις του προστάτη, που είναι ένας αδένας, βοηθούν πάρα πολύ στην ρευστοποίηση του σπέρματος, εμπλουτίζει το σπέρμα και την κινητικότητά του. Συνεπώς, σε κάθε άνδρα που είναι σεξουαλικά ενεργός, η πιθανότητα να συμβεί μια φλεγμονή είναι πάρα πολύ πιθανή. Άρα, από τη στιγμή που αρχίζουν τα πρώτα συμπτώματα, δηλαδή μια δυσκολία στην ούρηση, ένα άλγος στην περιοχή εκεί, αυτόματα νομίζω ότι πρέπει ο ασθενής να ζητήσει τη συμβουλή ενός ειδικού. Και αυτό γιατί πολύ συχνά οι προστατίτιδες μεταπίπτουν προς μια χρονιότητα και αυτό μετά είναι πολύ βασανιστικό για τον ασθενή και οι θεραπευτικές επιλογές γίνονται όλο και πιο δύσκολες. Άρα με το που ξεκινάνε τα συμπτώματα πιστεύω ότι αμέσως θα πρέπει να αποτανθούμε στον ειδικό για να μας δώσει την κατάλληλη αγωγή. Και αυτό που κρατάω είναι το εξής, ότι μιλήσατε και είπατε για τον άνδρα που είναι σεξουαλικά ενεργός και βλέπει τα πρώτα συμπτώματα, άρα τίθεται και θέμα γονιμότητας. Κατάλαβα σωστά? Ασφαλέστατα. Πολύ συχνά το παρατηρούμε αυτό. Σε ζευγάρια υπογόνιμα υπάρχει ο άνδρας με ένα χρόνιο θέμα προστατίτιδας το οποίο δεν το έχει λύσει έγκαιρα, με αποτέλεσμα και η ποιότητα του σπέρματος να έχει αλλοιωθεί και μοιραία να μην μπορεί να έλθει τεκνοποίηση. Συνεπώς είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να λυθεί στην περίπτωση που έχουμε ένα ζευγάρι που είναι σε προσπάθεια τεκνοποίησης. Είναι πολύ βασικό. Μάλιστα. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε σε επίπεδο πρόληψης για τις τρεις παθήσεις? Σε επίπεδο πρόληψης, κυρίως μας ενδιαφέρει, πιστεύω, ο καρκίνος του προστάτη. Εκεί είναι, πιστεύω, το θέμα μας. Διότι είναι ξεκάθαρο ότι οι διατροφικές μας συνήθειες παίζουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι ξεκάθαρο ότι σε χώρες οι οποίες είναι προς τα ανατολικά, δηλαδή στην Ασία, παραδείγματος χάρη, η επίπτωση της νόσου είναι πολύ μικρή. Αντιθέτως, όσο πηγαίνουμε προς τη Δύση, και επειδή και εδώ στην Ελλάδα αρχίζουμε σιγά σιγά και αποκτούμε τις συνήθειες της Δύσης, τις διατροφικές συνήθειες, η επίπτωση της νόσου μεγαλώνει. Και ο λόγος είναι ότι η κατανάλωση ζωικών λιπών και επίσης πολλών γαλακτοκομικών και γενικά η παχυσαρκία ως μια οντότητα νοσηρή συμβάλλει πάρα πολύ στην εμφάνιση του καρκίνου του προστάτη. Υπάρχουν
επίσης ουσίες που έχουν μελετηθεί και έχει αποδειχθεί ότι προστατεύουν και συμβάλλουν στην πρόληψη. Παραδείγματος χάρη, στην ντομάτα, ειδικά τη μαγειρευτή ντομάτα, υπάρχει μια ουσία, το λικοπένιο, που έχει αποδειχθεί με μελέτες ότι εμποδίζει την ανάπτυξη του καρκίνου του προστάτη. Πολύ ενδιαφέρον αυτό, έτσι. Δηλαδή η διατροφή βλέπουμε ότι μπορεί να παίξει πολύ καθοριστικό ρόλο στο να μην αποκτήσει ένας άνδρας αυτή την πάθηση. Και ειδικά στην Ελλάδα, που έχουμε μια καταπληκτική δίαιτα, πιστεύω η μεσογειακή δίαιτα είναι καταπληκτική. Όσο πιο πολύ φεύγουμε από αυτό το δικό μας το πρότυπο, τόσο πιο πολύ θα βλέπουμε περισσότερα περιστατικά, το οποίο έχει πιστοποιηθεί και στατιστικά πλέον αυτό. Οπότε πιστεύω η διατροφή είναι το νούμερο 1 που θα πρέπει να προσέξουμε. Μάλιστα. Όχι, είπατε αρκετά πράγματα τα οποία σε επίπεδο πρόληψη είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είπατε για διάφορα συστατικά στοιχεία, για τη διατροφή, για την ντομάτα που περιέχει όλο αυτό. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι αν κάποιος προσέχει αρκετά τη διατροφή, τόσο μπορεί τουλάχιστον, έχει ένα ισχυρό όπλο απέναντι στην ασθένεια. Ασφαλώς. Έτσι δεν είναι? Και το δεύτερο, φυσικά, που πιστεύω είναι σημαντικό για τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν, είναι να τονίσουμε το γεγονός της πρόληψης. Δηλαδή, οι ασθενείς, οι άνδρες γενικά, οι οποίοι πάνε τακτικά στο γιατρό τους, οποιοδήποτε πρόβλημα του προστάτη και να τους συμβεί, θα μπορέσουν να το αντιμετωπίσουμε εγκαίρως. Είναι πολύ σημαντικό. Πολύ δε περισσότερο στον καρκίνο του προστάτη, που είναι μια νόσος η οποία στα αρχικά της στάδια μπορούμε να προσφέρουμε και θεραπευτικές δυνατότητες οι οποίες στοχεύουν στην πληρίας. Πολύ σημαντικό αυτό. Το έχουμε πει πολλές φορές και στην εκπομπή, ότι η πρόληψη κυριολεκτικά σώζει ζωές. Τώρα, κύριε Χαραμή, όλοι οι ασθενείς πρέπει να χειρουργούνται? Κοιτάξτε να δείτε. Κάθε ασθενής έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες και τις δικές του παραμέτρους. Περίπτωση. Ακριβώς. Υπάρχουν όμως ορισμένοι, να το πω έτσι, σταθεροί παράγοντες, οι οποίοι πρέπει να συνεκτιμώνται. Ποιοι είναι αυτοί? Πρώτα απ' όλα η ηλικία του ασθενούς. Είναι πολύ διαφορετική η αντιμετώπιση της νόσου σε έναν άνδρα 80 ετών και πολύ διαφορετική σε έναν άνδρα που είναι 50 ετών. Προφανώς τον άνδρα που είναι στην ηλικία των 50 ετών και έχει ένα μεγάλο προσδόκιμο και δεν έχει άλλα προβλήματα υγείας, προφανώς η χειρουργική επέμβαση έχει αποδειχθεί σε σύγκριση με όλες τις άλλες θεραπευτικές μεθόδους, όπως είναι η ακτινοβολία, η βραχυθεραπεία ή η ορμονική θεραπεία. Υστερούν οι άλλες μέθοδοι πάρα πολύ έναντι του χειρουργείου. Όμως σε έναν ηλικιωμένο ασθενή που ενδεχομένως έχει μια νόσο η οποία είναι πολύ ήπιας επιθετικότητας, ενδεχομένως μπορούμε να σκεφτούμε και άλλες μεθόδους και να αποφύγουμε το χειρουργείο. Μάλιστα. Σε ποιες περιπτώσεις θα λέγαμε ότι η εγχείρηση δεν αποτελεί την πλέον ενδεδειγμένη μέθοδο? Κοιτάξτε, στις περιπτώσεις εκείνες που, παραδείγματος χάρη, τη στιγμή της διάγνωσης η νόσος ήδη έχει ξεφύγει από τα πλαίσια του προστάτη και έχει ήδη προσβάλει άλλα απομακρυσμένα όργανα, τότε πλέον η θέση του χειρουργείου, δεν υπάρχει θέση για το χειρουργείο. Δεν υπάρχει θέση, ναι, ακριβώς. Σωστά. Εκεί πρέπει να σκεφτούμε να προσφέρουμε άλλου είδους ανακούφιση. Πρακτικά, για μία νόσο η οποία είναι εντοπισμένη, δηλαδή βρίσκεται μέσα στον προστάτη, η χειρουργική επέμβαση έχει αποδειχθεί και στατιστικά ότι προσφέρει μπορεί να φτάσει τα μέγιστα δυνατά αποτελέσματα. Ακριβώς. Τα καλύτερα αποτελέσματα, μάλιστα. Έχω την αίσθηση ότι ο καρκίνος του προστάτη είναι μία από τις εύκολες μορφές καρκίνου. Αρκεί να διαγνωστεί έγκαιρα. Μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε ότι... Έχει ένα απόλυτο δίκιο. Είναι μία νόσος η οποία συνήθως εξελίσσεται βραδέως, αλλά υπάρχουν όμως και περιπτώσεις ασθενών οι οποίες η νόσος εξελίσσεται γρήγορα. Σε όλες τις περιπτώσεις, ένας ασθενής ο οποίος κάνει το τακτικό του check-up στον ουρολόγο του, πολύ δύσκολα θα μπορέσει να ξεφύγει η νόσος στα επίπεδα αυτά, δηλαδή να δώσει μια μετάσταση, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Μία νόσος η οποία μπορούμε να την διαγνώσουμε στα αρχικά στάδια, μπορούμε να προσφέρουμε στον ασθενή πλήρη ίαση και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια. Λοιπόν, κάπου εδώ νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε για ρομποτική χειρουργική, μιας και εξειδικεύεστε, είστε μάλλον, καλά το λέω, εξειδικεύεστε βέβαια στην ρομποτική χειρουργική και να δούμε πόσο λοιπόν αξιόπιστη και αποτελεσματική είναι η ρομποτική χειρουργική στην αντιμετώπιση του προστάτη. Κοιτάξτε, η ρομποτική χειρουργική έχει έρθει τα τελευταία χρόνια στη ζωή μας, είναι τα τελευταία 7-8 χρόνια. Ναι. Πιστεύω ότι αν υπάρχει μια ειδικότητα η οποία ωφελήθηκε τα μέγιστα από τη ρομποτική χειρουργική είναι η ουρολογία. Και αυτό γιατί ειδικά η ρομποτική ριζική προστατεκτομή ήρθε να μας καλύψει πολλές από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζαμε καθημερινά στο ανοιχτό χειρουργείο. Και τι θέλω να πω με αυτό. Ο καρκίνος του προστάτη και γενικά ο προστάτης είναι ένα όργανο το οποίο βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη ανατομική θέση. Βρίσκεται μπροστά από την ουροδόχο κίστη και... Δύσκολο σημείο, ακριβώς, είναι μέσα στη καρδιά της ελάσσονος πιέλου. Το ρομπότ ήρθε να μας βοηθήσει ακριβώς να ξεπεράσουμε αυτές τις δυσκολίες. Σε ένα πολύ μικρό χώρο να κάνουμε πολύ ακριβείς κινήσεις και κυρίως σε ένα πεδίο
ανέμακτο, που αυτό ήταν το μείζον πρόβλημα για εμάς τους χειρουργούς. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που λέτε. Βάζω μια άνω τελεία, απλά να το πω και σε εσάς, γιατί οι τηλεθεατές το βλέπουν. Βλέπουμε όλοι μαζί αυτή τη στιγμή, εδώ στο βίντεο wall της εκπομπής. Βλέπουμε τι κάνει το μηχάνημα, τι κάνει ο Νταβίντσι. Εδώ ακριβώς βλέπουμε την κονσόλα, στην οποία κάθεται ο χειρουργός. Και με αυτά τα δύο τα μικρά, τα joystick, με αυτά τους δύο βραχίονες ουσιαστικά, και είναι και τους ρομποτικούς βραχίονες. Το ρομποτικό χειρουργείο, θέλω να τονίσω ότι δεν είναι μια επέμβαση στην οποία χειρουργεί μόνο το ρομπότ. Το έχουμε πει πολλές φορές αυτό στην εκπομπή και το ξαναλέμε. Είναι πολύ βασικό, είναι μια ερώτηση που κάνουν συχνά οι ασθενείς. Λέει, δηλαδή θα με χειρουργήσει το ρομπότ ή ο γιατρός. Ασφαλέστατα ο γιατρός. Το ρομπότ μόνο του δεν μπορεί να κάνει τίποτα αν ο γιατρός δεν έχει τη γνώση και τον τρόπο να το χρησιμοποιήσει σωστά. Είναι ένα εργαλείο το ρομπότ. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Ναι. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι λοιπόν το ρομπότ ήρθε να μας βοηθήσει στους τρεις βασικούς στόχους που έχει αυτό το χειρουργείο. Το χειρουργείο αυτό έχει τον πρώτο στόχο που είναι το ογκολογικό. Ο ογκολογικός στόχος που δηλαδή δεν πρέπει να αφήσουμε καθόλου καρκίνο πίσω στον ασθενή. Έτσι. Να καθαρίσει πάρα πολύ καλά όλη η περιοχή. Και το δεύτερο είναι να μπορέσουμε να κρατήσουμε τη λειτουργικότητα αυτού του ασθενούς. Γιατί ένα πολύ βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αυτοί οι ασθενείς είναι, και ρωτάνε συνεχώς τον γιατρό όταν έρχονται αντιμέτωποι με αυτό το πρόβλημα, είναι κατά πόσο θα μπορέσουν να είναι λειτουργικοί μετά από αυτό το χειρουργείο. Δηλαδή να έχουν μια πολύ καλή εγκράτεια ούρων και να έχουν μια πολύ καλή αισθητική λειτουργία. Το ρομπότ εδώ έρχεται να μας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί έχει μια κάμερα υψηλής ευκρίνειας, η οποία μας δείχνει μια τρισδιάστατη εικόνα, μεγενθυμένη 10 με 15 φορές. Γεγονός που βοηθάει πάρα πολύ τον χειρουργό να αναγνωρίσει αυτές τις δομές, να δει τα νεύρα αυτά τα οποία πρέπει να διατηρηθούν, χωρίς όμως να θέσει σε κίνδυνο το ογκολογικό θέμα. Οπότε το ρομπότ ήρθε να μας βοηθήσει εμάς τους χειρουργούς, λύνοντας τα δικά μας τα χέρια ουσιαστικά. Και κάνοντας τη δικιά μας τη δουλειά πιο εύκολη. Νομίζω ότι αυτό το καρπώνεται και ο ασθενής. Το εισπράττουν, ναι. Ακριβώς. Εδώ θα ανοίξω μια παρένθεση, γιατί είπατε ένα από τα πολύ καλά ωφέλη του ρομποτικού χειρουργείου είναι ότι, εκτός ότι είπαμε ότι καθαρίζει, έχει πολύ μεγάλη δυνατότητα ακρίβειας ο χειρουργός που χειρίζεται τα joystick, είναι ότι βοηθάει και την αισθητική λειτουργία του άνδρα. Γιατί τώρα θα ανοίξουμε αυτό το κεφάλαιο, δεν το έχουμε συζητήσει καθόλου. Ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο ασθενής είναι η αισθητική δυσλειτουργία. Σωστά. Ακριβώς. Οπότε λοιπόν να μιλήσουμε λίγο και για αυτό το θέμα, να το θίξουμε λιγάκι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σας πω το εξής. Η προσωπική μας εμπειρία στο ανοιχτό χειρουργείο, τις περισσότερες φορές κατά προσέγγιση υπολογίζαμε περίπου πού θα συναντούσαμε τα αισθητικά νεύρα. Και αυτό γιατί τα αισθητικά νεύρα βρίσκονται στην οπίστια επιφάνεια του προστάτη, συνέχονται με τον προστάτη και είναι πολύ δύσκολο να απομονωθούν. Το ρομπότ ακριβώς εδώ μας έδωσε αυτή τη δυνατότητα, με τη μεγένθηση αυτή που είχαμε και με την ευκολία χειρισμών. Γιατί μην ξεχνάμε ότι το ρομπότ έχει έναν βραχίωνα, ο οποίος έχει 7 βαθμούς κινήσεως, δηλαδή είναι σαν να έχουμε το χέρι μας ακριβώς μέσα στον προστάτη, να μπορέσουμε σιγά σιγά να απομονώσουμε, να κάνουμε αυτό που λέμε μια διατήρηση των νεύρων. Και αυτό και μας φέρνει μια πολύ πιο γρήγορη αισθητική λειτουργία, πολύ συντομότερα από ό,τι έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, αφενός, και αφετέρου έχει φανεί ότι η διατήρηση αυτών των αισθητικών νεύρων έχει και αποτέλεσμα και για την εγκράτεια των ούρων. Βέβαια. Οπότε μπορούμε να έχουμε ένα πολλαπλό όφελος, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για τον ασθενή. Μάλιστα. Μία τώρα πιο γενικόλογη ερώτηση. Αν και τα τελευταία, είπαμε, χρόνια υπάρχει το ρομπότ, υπάρχει το Νταβίντσι και πάρα πολλοί συνάδελφοι το χρησιμοποιούν. Ωστόσο, ο Έλληνας ασθενής είναι εξοικειωμένος. Νομίζω ότι σιγά σιγά έχει αρχίσει να εξοικειώνεται. Κυρίως γιατί υπάρχει αυτή η πρόσβαση πλέον στην πληροφορία. Ήδη στο εξωτερικό είναι μια μέθοδος που, αν μη τι άλλο, είναι εφάμιλο του ανοιχτού χειρουργείου. Δεν θέλω να πω ακόμα καλύτερη. Γιατί χρειάζονται μακροχρόνιες μελέτες που να το αποδεικνύουν. Ήδη οι πρώτες μελέτες δείχνουν ότι, αν μη τι άλλο, έχουμε πιάσει αυτούς τους 3 στόχους. Σε επίπεδο δηλαδή ίδιο με αυτό το ανοιχτού χειρουργείου. Νομίζω ότι σιγά σιγά οι ίδιοι ασθενείς το αναζητούν. Και οι λόγοι είναι προφανείς. Θέλουν ένα χειρουργείο ασφαλές και ταυτόχρονα όσο είναι λιγότερο επεμβατικό και τραυματικό. Και νομίζω ότι αυτό το ρομπότ μπορεί να το επιτύχει στα χέρια ενός ικανού χειρουργού στο 100%. Μάλιστα. Η ρομποτική χειρουργική, κύριε Χαραμή, αντιμετωπίζει και άλλες ανδρολογικές παθήσεις? Ασφαλώς. Πέρα από τα όρια της ογκολογίας, γιατί πλέον το φάσμα έχει ανοίξει πάρα πολύ. Έχει διευρυνθεί πάρα πολύ. Πρακτικά σε όλα τα ογκολογικά χειρουργεία της ειδικότητάς μας πλέον το ρομπότ έχει απόλυτη θέση. Δηλαδή και στη χειρουργική του νεφρού και του ουρητήρα και του ουροδόχου και στις ΠΙΑ. Αλλά πέραν τούτου μπορώ να πω ότι έχει πλέον και ενδείξεις και σε καλοήθεις παθήσεις, όπως η αποκατάσταση κυρσοκύλης σε έναν άνδρα που έχει μια ασθενοσπερμία, που είναι υπογόνιμος δηλαδή. Μπορούμε κάλλιστα να λύσουμε το θέμα της κυρσοκύλης του ρομποτικά. Και σε άλλες καλοήθεις παθήσεις, όπως είναι μια αποκατάσταση βουβονοκύλης, δηλαδή έχει ξεφύγει πλέον από το στενό ογκολογικό
πλαίσιο. Και ακόμα και για τις γυναίκες θα μπορούσα να πω, στο κομμάτι που μας αναλογεί εμάς τους ουρολόγους, Ναι. θα έλεγα ότι σε περιπτώσεις που έχουμε μια πρόπτωση πηλικού εδάφους, η οποία συνοδεύεται πιθανόν με μια ακράτεια ούρων, το ρομπότ έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και πολύ γρήγορα αποτελέσματα στο θέμα της εγκράτειας, γιατί έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Μάλιστα. Θέλετε να μιλήσουμε έτσι γενικά τώρα για τα πλεονεκτήματα της ρομποτικής χειρουργικής, γιατί πριν έτσι είπαμε απλά 2-3 στοιχεία, ότι υπάρχει δυνατότητα για πολύ λεπτούς χειρισμούς, να μιλήσουμε λίγο για την αποκατάσταση. Είπαμε πριν για τη θετική της λειτουργία. Οπότε, κάνοντας ένα ασθενής ρομποτικό χειρουργείο, να φανταστούμε ότι η αποκατάσταση και σε επίπεδο, στο επίπεδο της σεξουαλικής του ζωής είναι πιο γρήγορη και άμεση. Φαίνεται ότι είναι πιο γρήγορη και όχι μόνο στο κομμάτι της αισθητικότητας, αλλά κυρίως στην πρώιμη εγκράτεια. Φαίνεται ότι η πρώιμη εγκράτεια που έχουμε, οι ασθενείς μας δηλαδή γίνονται εγκρατείς πολύ πιο γρήγορα από το ανοιχτό χειρουργείο. Ο λόγος είναι τεχνικός, μπορώ να πω, είναι ότι έχουμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε μια αναστόμωση μεταξύ ουρήθρας και κίστης από τη στιγμή που αφαιρούμε τον προστάτη, η οποία είναι υδατοστεγής. Ναι. Και αυτό πιστεύω ότι βοηθάει πάρα πολύ, χωρίς να κάνουμε μεγάλη κακοποίηση στους γύρω ιστούς, να έρθει πολύ γρήγορα το λειτουργικό αποτέλεσμα. Αλλά και γενικά η ανάρρωση των ασθενών είναι πολύ σύντομη. Χαρακτηριστικά σας αναφέρω ότι σε 2 μέρες οι ασθενείς επιστρέφουν στο σπίτι τους. Δηλαδή χειρουργούνται και τη μεθεπόμενη μέρα έχουν επιστρέψει πίσω. Έχουμε μια πολύ μικρή τομή. Οι τομές είναι πολύ μικρές, είναι της τάξης των 5 και 10 χιλιοστών, άρα η επούλωση είναι πολύ γρηγορότερη. Και ο ασθενής κινητοποιείται άμεσα, δεν χρειάζεται να μείνει στο κρεβάτι. Και φυσικά αποφεύγουμε πάρα πολύ το θέμα των μεταγγίσεων. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για εμάς τους χειρουργούς στο συγκεκριμένο χειρουργείο. Στο ανοιχτό χειρουργείο υπάρχουν σε πολύ μεγάλες μελέτες ποσοστά μετάγγισης που αγγίζουν το 20-25% ακόμα και το 30%. Μπορώ να σας πω με ασφάλεια ότι το ρομποτικό χειρουργείο, η πιθανότητα της μετάγγισης είναι μεταξύ 2 και 4%. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό για τον ασθενή και για την ανάρρωσή του. Μάλιστα. Άρα, λοιπόν, 2 πολύ σημαντικά στοιχεία που προκύπτουν από το ρομποτικό χειρουργείο ως πλεονεκτήματα είναι αφενός μεν ότι οι συγγενείς δεν χρειάζεται το γνωστό και το σύνηθες να ανησυχούν για μετάγγιση αίματος, δηλαδή να βρουν αίμα για τον ασθενή που χειρουργείται. Και αφετέρου, είπαμε ότι είναι πολύ γρήγορη η αποκατάσταση. Άρα, λοιπόν, έχουμε πολύ χαμηλά νοσήλια, που γι' αυτό είναι σημαντικό, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, το κόστος ίσως είναι το μεγαλύτερο μειονέκτημα, θα έλεγα, σε εισαγωγικά, του ρομπότ, και όσοι είναι σκεπτικοί έναντι του ρομπότ πάντοτε φέρνουν το θέμα του κόστους μπροστά, το οποίο έχει μια βάση. Ναι. Απ' την άλλη θα σας έλεγα το εξής, το γεγονός ακριβώς ότι έχουμε μια πολύ μικρή νοσηλεία, το γεγονός ότι ο ασθενής επιστρέφει στην καθημερινή του δραστηριότητα πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή μιλάμε σε μια περίοδο της τάξης των 2 με 3 εβδομάδων, ο ασθενής γυρνάει κανονικά και εργάζεται στη δουλειά του, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ναι. Φαίνεται ότι η γρήγορη αυτή επάνωδος στην καθημερινή δραστηριότητα ουσιαστικά αντισταθμίζει το όποιο κόστος έχει αυτή τη στιγμή μια ρομποτική επέμβαση. Μάλιστα. Μιας και μιλάμε για κόστος, να πούμε στους τηλεθεατές ότι δεν είναι απλησίαστο. Απλησίαστο δεν είναι σίγουρα. Ναι. Είναι προσιτό όμως, αρκετά προσιτό. Πιστεύω ότι είναι αρκετά προσιτό. Έχει πέσει και όλα αυτά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι το όλο πλαίσιο που το περιβάλλει το οικονομικό, λόγω και των καιρών που διανύουμε, να φανταστούμε όλοι ότι είναι σε πιο λογικά επίπεδα. Σίγουρα έχει μειωθεί. Θα μπορούσα να πω με βεβαιότητα ότι το ρομποτικό χειρουργείο στην Ελλάδα είναι σίγουρα το πιο φθηνό χειρουργείο σε σύγκριση με άλλες χώρες της Ευρώπης και ασφαλέστατα και στις ΗΠΑ. Είναι πολύ πιο φθηνό. Πιστεύω ότι είναι ένα χειρουργείο το οποίο ήδη το κόστος έχει κατέβει και θα κατέβει, πιστεύω, και άλλο τα επόμενα χρόνια. Ναι. Γιατί φαίνεται είναι τέτοια η αναγκαιότητα πλέον για τις ρομποτικές επεμβάσεις που σιγά σιγά πιστεύω και το κόστος θα μειωθεί. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα, μπορούν όλοι οι ασθενείς να υποβληθούν σε ρομποτικό χειρουργείο, ανάλογα φυσικά με την πάθηση. Τώρα για τις δικές μας παθήσεις, εδώ τις ανδρολογικές που συζητάμε, όλοι ανεξαιρέτως? Κοιτάξτε να δείτε, ένας ασθενής ο οποίος μπορεί να κάνει το ίδιο χειρουργείο ανοιχτά, κατά κανόνα μπορεί να κάνει και το ρομποτικό χειρουργείο. Βέβαια, υπάρχουν κάποιες σχετικές αντενδείξεις. Μέσα σε αυτές θα μπορούσα να αναφέρω, παραδείγματος χάρη, ένα ιστορικό πολλαπλών επεμβάσεων στην κοιλιακή χώρα, ενδεχομένως να είναι αποτρεπτικό, χωρίς βέβαια να είναι απόλυτη αντένδειξη. Και φυσικά, όταν έχουμε ένα ιστορικό καρδιολογικό πολύ βαρύ, ενδεχομένως, είτε πνευμονολογικό, ενδεχομένως αυτό να είναι ένας αποτρεπτικός παράγοντας. Και κυρίως λόγω της θέσης αυτής που έχει ο ασθενής, γιατί έχει μια ειδική θέση, η οποία καμιά φορά επιβαρύνει λιγάκι περισσότερο την καρδιολογική και την πνευμονική λειτουργία. Αλλά πρακτικά πιστεύω ότι όποιος ασθενής έχει τις προδιαγραφές για να χειρουργηθεί ανοιχτά, μπορεί να χειρουργηθεί και ρομποτικά. Μάλιστα. Τα ταμεία, κύριε Χαραμή, τι ρόλο παίζουν σε όλο αυτό? Καλύπτουν κάτι όσον αφορά τα ρομποτικά χειρουργεία? Καλύπτουν ένα μεγάλο μέρος των αναλωσίμων. Πολύ σημαντικό αυτό μας λέτε. Καλύπτουν ένα μεγάλο μέρος των αναλωσίμων. Πιστεύω ότι η τιμή
ήδη τα τελευταία χρόνια και λόγω της κρίσης έχει πέσει στα περισσότερα θεραπευτήρια που διαθέτουν ρομπότ. Νομίζω ότι είναι μια επέμβαση η οποία, αν αναλογιστούμε τη βαρύτητά της, είναι μια μείζον ογκολογική επέμβαση και το γρήγορο αποτέλεσμα και το καλό ογκολογικό αποτέλεσμα, αλλά και τη γρήγορη ανάρρωση που προσφέρει στους ασθενείς, νομίζω ότι το κόστος δεν είναι αποτρεπτικό για να γίνει αυτή η επέμβαση αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Κύριε Χαραμή, σε έναν ασθενή που θα του υποδεικνύατε να ακολουθήσει ρομποτικό χειρουργείο για να αντιμετωπίσει μια ανδρολογική πάθηση και εκείνο σας έλεγε για κάποιο λόγο ότι δεν θέλει, μπορεί να φοβάται τη νέα τεχνολογία ή οτιδήποτε άλλο, τι θα λέγατε, τι θα του απαντούσατε? Κοιτάξτε, θα το απαντούσα πολύ απλά, γιατί αυτή την ερώτηση μου την έχουν ξανακάνει. Τους έχω πει ότι μπορείτε να έρθετε μία μέρα να δείτε μια καθημερινή επέμβαση στο χειρουργείο, να δείτε τον ασθενή πώς μπαίνει στο χειρουργείο, πώς βγαίνει και σε πόσο καλή κατάσταση είναι, και στις περισσότερες περιπτώσεις λύνονται, πιστεύω, οι αμφιβολίες τους και στις περισσότερες φορές συμφωνούν να προχωρήσουν στο ρομποτικό χειρουργείο. Είναι μεγάλη η διαφορά στην ανάρρωση ανάμεσα στο ανοιχτό χειρουργείο και το ρομποτικό. Πολύ μεγάλη. Πολύ ωραία. Κύριε Χαραμή, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και συζητήσαμε μαζί αυτό το τόσο ενδιαφέρον θέμα και μας τα είπατε τόσο αναλυτικά, αλλά και τόσο απλά για τους τηλεθεατές. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλή σας